Λοιπόν, πήρα γωνία, πήρα και βιδάκια και εκεί καθώς έψαχνα για βίδες μου ήρθε μια πιο καλή ιδέα και έτσι θα αλλάξουμε λίγο τα πλάνα μας και το σχέδιο. Η γωνία κανονικά θα παραμείνει όπως έχει. Έχω εδώ τοποθετήσει εδώ τη γωνία. Αυτό που μου ήρθε στο μυαλό είναι ότι δεν θα βάλω σκέτο βίδες ούτε εκείνα τα χωνευτά που είχα βάλει, που σας έδειξα πριν, αυτά εδώ δηλαδή που μπαίνουν μέσα στο ξύλο. Δεν θα βάλω δηλαδή αυτά, γιατί δεν μ' αρέσει η ιδέα, δεν είναι έτσι σταθερά. Και κόλλα να βάλω πάλι δεν τα βλέπω σταθερά. Οπότε τι θα κάνω, αγόρασα αυτά εδώ. Αγόρασα, έτσι, αυτά είναι πιο ωραία. Πιο πολύ σταθερότητα έχουν αυτά από ό,τι τα άλλα. Και είναι αυτά εδώ, για εδώ φαίνεται πιο καλά. Έχει πάσα μέσα. Εδώ έχει πάσα μέσα. Έτσι. Έχει αρκετό πλάτος στο κεφάλι εκεί με, πώς το λένε, διάμετρο μεγάλη, ώστε να πατάει καλά εδώ στο ξύλο, δηλαδή να κοντράρει καλά. Οπότε θα μπει αυτό μέσα εδώ έτσι. Έτσι, μετά θα τοποθετηθεί εδώ η γωνία, η οποία είναι ακριβώς 5x2 την πήρα τελικά. Έτσι, εξωτερικές διαστάσεις 5x2, και έπειτα θα μπει βιδούλα εδώ και θα βιδώσει επάνω στο παξιμάδι, ας το πούμε, αυτό που έχει το μεγάλο το κεφάλι. Δεν ξέρω πώς το λένε ακριβώς. Θα βιδώσει εκεί. Απλά οι βίδες που έχω δεν κάνουνε. Τώρα εδώ δεν θέλει χωνευτές βίδες. Εντάξει, μπορώ να τις βάλω αυτές, αλλά δεν μ' αρέσει πολύ η ιδέα. Ούτε μπορώ να κάνω φωλιά στο αλουμίνιο, γιατί το αλουμίνιο είναι 2 χιλιοστά μόνο. Οπότε δεν θα γίνει καλό. Δηλαδή θα πάω να πάρω βίδες που δεν είναι για χωνευτές. Θα πάρω τις άλλες. Λοιπόν, δεν πειράζει. Τώρα εγώ θα τα βάλω αυτά για να κάνω δοκιμή, να δούμε πώς πάει. Έτσι κι αλλιώς η ντουλάπα πρέπει να τοποθετηθεί επάνω, να δω αν δουλεύει σωστά λειτουργικά, και πριν τοποθετηθεί επάνω οριστικά θα πρέπει να την ντύσω, να την επενδύσω, να βάλω επένδυση, δηλαδή να την κάνω όμορφη. Όμορφη, και να δω πώς θα κάνω και εδώ μπροστά τις πορτούλες για να μπαίνουν, να τις ανοίγω και να μπαίνουν τα ρούχα μέσα, να βάζω τα ρούχα. Δηλαδή θα ανεβεί, θα κατεβεί πολλές φορές η ντουλάπα. Πάω να βάλω τώρα να συνεχίσω και συνεχίζουμε μετά και το βίντεο. Λοιπόν, έκανα λάθος πριν όσον αφορά τα βιδάκια. Τελικά τα βιδάκια κάνουν αυτά. Σωστά τα είχα σκεφτεί εξ αρχής να τα πάρω εγώ χωνευτά, τα βιδάκια, γιατί είχα υπολογίσει και τον οδηγό εδώ, τον τηλεσκοπικό οδηγό. Τον είχα ξεχάσει αυτόν. Τώρα προηγουμένως που μιλούσα, ότι θα μπει και ο οδηγός. Τώρα είναι όλα σωστά. Άρα τα βιδάκια χωνευτά πρέπει να είναι. Τα βιδάκια. Δεν γίνεται να είναι διαφορετικά, εκτός αν υπάρχουν άλλα βιδάκια που έχουν πολύ λεπτό κεφάλι, γιατί εδώ δεν πρέπει να σκαλώνει ο οδηγός καθώς κινείται η ντουλάπα, δεν πρέπει να σκαλώνει εδώ. Οπότε θεωρώ ότι αυτά είναι σωστά τα βιδάκια. Θα τα δω και στην πράξη βέβαια. Δοκίμασα τον οδηγό επάνω εγώ, δεν σκάλωναν οι βίδες. Τον έβαλα εδώ δηλαδή μέσα κανονικά εδώ. Το είχα από την άλλη μεριά, όχι εδώ. Βασικά εδώ έβαλα βίδες, εδώ. Έβαλα βιδάκι μέσα και το έσυρα έτσι και όλα καλά, δεν σκαλώνει κάπου. Οπότε κάνουν τα βιδάκια αυτά.
Έτσι, έχει μπει τώρα ο οδηγός. Τον έχω σφίξει πρόχειρα. Δεν θα σφιχτεί εντελώς. Πρόχειρα θα είναι. Πρέπει να πει η ντουλάπα επάνω. Να δούμε πώς δουλεύει. Ελπίζω να είναι όλα σωστά. Έτσι είναι απ' έξω. Εδώ έχω κάνει λάθη. Είχα κάνει άλλες τρύπες όταν είχα πάρει τους άλλους τηλεσκοπικούς οδηγούς που σας είπα πριν, με μοχλό, οι οποίοι δεν με βόλευαν και τους έστειλα πίσω. Εκείνοι οι οδηγοί είχαν αλλού τις τρύπες. Έτσι. Αλλά αυτά έτσι είναι, παιδιά. Τα λάθη υπάρχουν. Όταν κάνεις κάτι πρώτη φορά είναι δύσκολο χωρίς να κάνεις λάθος. Έτσι. Από την εμπειρία μαθαίνουμε, αλλά δεν είναι πρόβλημα τώρα με αυτά εδώ. Αυτά θα τα κλείσω εγώ εδώ με στόκο. Έτσι κι αλλιώς θα μπει και η επένδυση από πάνω και δεν θα φαίνεται τίποτα. Μόνο τα βιδάκια θα φαίνονται εξωτερικά. Μόνο τα βιδάκια. Είναι και όμορφα αυτά γυαλιστερά. Θα δω τι επένδυση θα βάλω. Δεν ξέρω ακόμη τι επένδυση θα βάλω. Θα δούμε. Έτσι όμως πρέπει να είναι. Τώρα τι γίνεται εδώ. Τώρα το βάρος πέφτει της ντουλάπας, πέφτει πάνω στον οδηγό. Δηλαδή ο οδηγός συγκρατεί το βάρος και όχι οι βίδες. Καταλάβατε? Και έτσι ευελπιστώ ότι δεν θα έχω πρόβλημα από το βάρος να ανοίξουν οι τρύπες από τις βίδες εδώ μέσα, να μεγαλώσουν. Έτσι, γιατί τώρα πέφτει το βάρος εδώ, σε αυτήν την επιφάνεια. Έτσι είναι για μένα το σωστό. Τώρα άλλος όπως έντρας το κάνει. Εγώ νομίζω ότι έτσι είναι πιο καλά. Λοιπόν, να συνεχίσω, θα βάλω και το διπλανό τώρα και μετά να την βάλουμε πάνω. Απλά ήθελα να δείξω αυτό με τα βιδάκια, γιατί πριν είπα ότι δεν κάνουν τα βιδάκια, αλλά κάνουν τελικά τα βιδάκια. Εγώ είχα ξεχάσει. Πάμε. Λοιπόν, έτοιμος και ο άλλος οδηγός. Έχει τοποθετηθεί, μπήκαν οι βίδες. Δεν μπήκαν όλες, δεν έχουμε τελειώσει πλήρες, εντελώς. Έτσι. Βλέπουμε εδώ. Θα δούμε τώρα. Θα τα βάλω πάνω όλα αυτά, να δούμε πώς πάει. Αν δουλεύει σωστά. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Και αν δεν πάνε δεν πειράζει. Θα τα φτιάξουμε. Έτσι είναι αυτά. Μέχρι να μάθουμε. Μπορεί να παιδευτούμε λίγο. Ή και πολύ. Αλλά τι να κάνεις, έτσι είναι αυτά. Για πάμε να βάλουμε τώρα επάνω την ντουλάπα. Να δούμε τι θα γίνει.